ακούστηκε ότι είναι μια περίπτωση που εξετάζει σοβαρά είναι ο Μπόγκα. Ναι. Ο οποίος ήταν παίκτης του Ομπράντοβιτς στην Παρτιζάν μέχρι τον Νοέμβριο και ο οποίος λέει τα καλύτερα για τον Ομπράντοβιτς, δηλαδή νομίζω ότι είναι ένας βασικός λόγος για να έρθει. Ο οποίος βέβαια φυσικά ο Μπόγκα έχει προτεραιότητα το NBA και τους Pistons, οπότε αυτό μπορεί να αργήσει λίγο να... Είχε αναφερθεί ότι υπήρχε και συμφωνία. Ναι, αλλά αυτό θα φανεί την επόμενη εβδομάδα αυτό. Ναι. Ακούστηκε ότι ο Ζέλικο Ομπράντοβιτς θέλει τον Τρέι Λάιλς, ο οποίος έφυγε από την Real Madrid της, ο οποίος έκανε πολύ καλή χρονιά, ρούκι σεζόν στην Ευρωλίγκα, αλλά αυτός λέει ότι έχει προτεραιότητα το NBA. Και αυτός. Ναι. Οπότε νομίζω ότι είναι μεγαλύτερη προτεραιότητα του Λάιλς να πάει στο NBA παρά του Μπόγκα, πιστεύω. Και γενικά όμως στον Παναθηναϊκό θα χρειαστούν σίγουρα 5 κινήσεις, 5 μεταγραφές, ίσως και 6. Ναι, το θέμα είναι η αγορά τι προσφέρει. Δηλαδή, τι εννοεί η αγορά, θες 2 ψηλούς. Ποιοι ψηλοί θα είναι αυτοί? Εντάξει, εγώ πιστεύω θα πάει σε αγορές. Θα περιμένεις, δηλαδή θα εξαγοράσεις συμβόλαιο? Θα σπάσει μάλλον συμβόλαιο. Θα πας σπάσει συμβόλαιο ή θα περιμένεις το NBA? Ναι, δηλαδή πώς θα κινηθεί ο Παναθηναϊκός σε αυτό το κομμάτι δεν ξέρουμε. Μπορώ να υποθέσω, με βάση τι ξέρουμε για τον Ομπράντοβιτς, ότι μάλλον δεν θα περιμένει το NBA. Ναι. Γιατί θα πάει πολύ αργά. Το πιο πιθανό... Και επίσης θα χάσει και ευρωπαϊκούς στόχους. Ακριβώς. Και το πιο πιθανό, υποθέτω, είναι ότι μάλλον θα σπάσει συμβόλαιο. Γι' αυτό και αυξάνεται και το budget ίσως. Γιατί από ό,τι διάβασα θα υπάρξει και αύξηση του budget περί των 10 εκατομμυρίων. Ίσως αυτό είναι τα συμβόλαια που θα σπάσει, ξέρεις, ή να κάνει καλύτερες προτάσεις σε παίκτες που μπορούν να φύγουν από ομάδες. Τώρα να σου πω για Μπόγκα για παράδειγμα. Εμένα ο Τούρου μου αρέσει πολύ. Σαν ψηλός για τον Παναθηναϊκό. Ναι, νομίζω ταιριάζει και ο Τούρου. Ο Μπόγκα νομίζω ότι θα είναι τρομερή κίνηση. Μπόγκα ή Μπόγκα? Κανείς δεν ξέρει. Γιατί τον ακούμε και με τα δύο. Τον ακούμε και σαν Μπόγκα και παιχταράς βέβαια. Τρομερός δηλαδή, παίκτης. Δεν έχει, ας πούμε, ότι είναι το shoot που είναι αξιόπιστο, ας το πούμε έτσι. Γιατί σου ήταν περίπου με 30% στο τρίποντο. Αλλά είναι παίκτης ο οποίος ειδικά μακριά από την μπάλα μπορεί να παίξει φοβερά και μπορεί να παίξει πάρα πολύ καλά στην άμυνα, να υποστηρίξει πολλές άμυνες, να μαρκάρει παραπάνω από μία θέση. Δηλαδή είναι ένας παίκτης ο οποίος μπορεί να βοηθήσει σημαντικά. Κοίτα, ο Μπόγκα θεωρώ ότι είναι καλός σουτέρ πάντως. Φέτος απλά λόγω της κατάστασης που ήταν η Παρτιζάν και του τρόπου που έπαιζε, ξέρω εγώ, που έβαζε πολύ την μπάλα στους περιφερειακούς της, οι οποίοι εκτελούσαν πολύ από μόνοι τους με προσωπικές ενέργειες κτλ.